Γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για την πυραμίδα του Χέοπος. Εδώ έχουμε την πυραμίδα του Χέοπος με 6 τούβλα. Βλέπετε ότι εφαρμόζουν όλα και δεν αφήνουν καμία τρύπα. Εγώ θα βγάλω αυτά τα τούβλα από την πυραμίδα του Χέοπα και θα τα ξαναβάλω με άλλον τρόπο. Τα βγάλαμε όλα. Θα βάλουμε αυτή τη στιγμή τα μεγάλα επάνω. Τα μεγάλα πριν ήταν κάτω. Όπως βλέπετε μπαίνουν άνετα πάλι. Ενώ τα μικρά που ήταν πάνω πριν θα τα τοποθετήσουμε κάτω. Λοιπόν, χωρέσανε πάλι όλα τα τούβλα μέσα στην πυραμίδα όπως βλέπετε. Έχουν μπει όλα μέσα. Βλέπετε εδώ. Μπαίνουν όλα μέσα. Έχουν μπει όλα μέσα εδώ πέρα. Αλλά αυτή τη φορά αφήνουν και μία τρύπα εδώ πέρα. Πώς είναι δυνατόν να χωρέσουν πάλι όλα τα τούβλα μέσα στο ίδιο ευανδό και να αφήσουν τώρα και τρύπα? Δηλαδή πώς το κάνει, πώς γίνεται αυτό? Να μου εξηγήσετε την απάτη. Γεια σας.